Μαμά, γιατί είναι έτσι η ασπασία μας? Πώς είναι δηλαδή? Κακιά. Μη μιλάς έτσι για την αδερφή σας. Εγώ τη φοβάμαι. Να τη σέβεσαι πρέπει, να την αγαπάς. Αυτή δεν αγαπάει κανέναν. Ούτε εσένα. Δεν αγάπησε ποτέ της. Αγάπησε ρε Τόμ. Αγάπησε. Αλλά τόσα χρόνια που δεν έχει χιονίσει στη Θεσσαλονίκη, απίβδησε η γυναίκα. Δεν θυμάσαι πως ήταν το 88? Αλήθεια, χιονίσε τόσο πολύ το 88? Φυσικά και χιόνισε, καρδιά μου. Όσο δηλαδή? Πάνω από 10 πόντους? Και βέβαια πάνω από 10 πόντους. Κοντά 1 μέτρο. Και τώρα γιατί δεν χιονίζει τόσο πια? Αχ, θα χιονίσει ρε Τόμ. Θα χιονίσει κάποια στιγμή. Θα το δεις ρε Τόμ. Θα έρθει. Θα είσαι τυχερή εσύ. Θα χιονίσει πάρα πολύ. Και θα παίξω χιονοπόλεμο? Μόνο χιονοπόλεμο θα παίξεις. Αλλά θα περιμένεις λιγάκι. Γιατί γελάς, χιόνα μου? Μα τι μου λέτε, μητέρα? Εγώ παρακολουθώ το North Meteo. Ούτε σε 50 χρόνια δεν θα χιονίσει. Αχ, εντάξει, εντάξει. Αχ, με ρούμποσες τώρα. Θα δεις. Θα χιονίσει πάρα πολύ. Όταν θα είσαι 80 χρονών, σαν και εμένα.